Σε μία είδηση από το αστυνομικό δελτίο, νεκρός βρέθηκε στην Τριζινία μέσα στο σπίτι του 58χρονος δικηγόρος και ερευνάται, Γιώργο Γεραφέντη, το ενδεχόμενο να πρόκειται για εγκληματική ενέργεια. Καλό μεσημέρι. Σάντρα, από την αυτοψία της αστυνομίας φαίνεται πως πρόκειται για εγκληματική ενέργεια. Ο 58χρονος, όπως δείχνουν τα ευρήματα, ήταν στο κρεβάτι όταν δέχθηκε το χτύπημα στο κεφάλι. Σηκώθηκε και βγήκε στο μπαλκόνι του πρώτου ορόφου για να ζητήσει πιθανότητα βοήθεια, αλλά τον εγκατέλειψαν οι δυνάμεις του και άφησε τελευταία του πνοή. Η μητέρα του θύματος, 90 ετών, που έμενε στο ισόγειο της μονοκατοικίας, δεν αντιλήθηκε όσα συνέβησαν στο σπίτι του γιου της. Ένας φίλος του, που ανησύγησε καθώς δεν απαντούσε στις τηλεφωνικές του κλήσεις, πήγε στο σπίτι του χθες το πρωί και τον βρήκε νεκρό μέσα σε μια λίμνη αίματος. Αμέσως ενημέρωσε την αστυνομία, αρχικά κλιμάκιο της ασφάλειας στη Ρεά και στη συνέχεια του θύματος ανθρωποκτονιών. Ερεύνησαν τον πρώτο όροφο που έγινε η δολοφονία. Δεν εντόπισαν ίχνη παραβίαση, ενώ το σπίτι δεν ήταν αναστατωμένο. Η ιατροδικαστική εξέταση, Αλεξάνδρος, σύμφωνα με τελευταίες πληροφορίες, δείχνει ανθρωποκτονία, καθώς το θύμα φέρει βαθύ τραύμα στο κεφάλι και κάκωση στη σπονδυλική στήλη. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο.